Πόσα κιλά έχετε? 80. Και πώς το σηκώσατε εκεί πέρα και το βάλατε μέσα? Σαν να βγάλετε κινητήρα από αμέσως. Τώρα το βάζω. Τώρα. Δεν έχω το κλάδ. Τώρα θα δεις. Όλοι μαζί τώρα δεν γίνεται. Ποιος πέφτει? Κάτσε να βάλω εκεί. Εγώ. Μπήκε εύκολα μέσα από το νερό. Λύστησε, μπήκε. Δύο από εκεί. Είναι στο πιάνω από εδώ. Έλα. 80 κιλά. Πάρα σε πλάστικο. Όχι, κόκκινο, Μαρκό. Σου έχει πέσει από εκεί και από εκεί πιο βαρύ. Έγινε. Εγώ από εδώ. Ψάμε τι έχει να πιάσουμε. Θα πιάσω από εκεί πέρα από το κεφάλι. Από εκεί κεφάλι το χέρι εδώ. Και έξω εδώ μέσα. Έτσι. Ένα θα ποστά από εκεί. Εγώ από εδώ. Ένα, δύο, τρία. Και ένας από τη μέση. Πάμε. Μπράβο, Βαρυγάλη.